Tina sibongika, sibongika zilemvana. Tina sibongika, sibongika zilemvana. Tina sibongika, sibongika zilemvana. Sesisindisiwe. Tina sibongika, sibongika zilemvana. Tina sibongika, sibongika zilemvana. sibongika, sibongika zilemvana. Sesisindisiwe. Tina sibongama, Sibongamandla kaJesu. Tina sibongama, Sibongamandla kaJesu. Tina sibongama, Sibongamandla kaJesu. Εδώ γεννήθηκε η γη. Αυτά τα πετρώματα είναι κάποια από τα παλαιότερα στον κόσμο. 3,5 δισεκατομμυρίων ετών. Δηλαδή 1,2 δισεκατομμύρια έτη μετά τη δημιουργία της γης. Τόσο παλιά πετρώματα υπάρχουν μόνο εδώ και στην Δυτική Αυστραλία. Μέσα σε αυτά τα σπήλαια, μόλις 200 χρόνια πριν, έμεναν οι φυλές από τη Σουαζιλάνδη, που είναι εδώ κοντά. Φανταστείτε ότι ακόμη και τα ζώα τους τα κρατούσαν εδώ μέσα το βράδυ.
Βέβαια κάθε μέρα τα έβγαζαν έξω για να βοσκήσουν. Ο λόγος που ζούσαν εδώ μέσα στο σπήλαιο, αυτό το τεράστιο, ήταν για να προφυλαχτούν από τους Ζουλού, από τις επιθέσεις που έκαναν στην περιοχή. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε και μερικά από τα εργαλεία τους. Άναβαν φωτιά τρίβοντας εδώ αυτό το ξυλαράκι στην πέτρα επί 1 ώρα για να ανάψουν φωτιά. Αυτό. Κάπως έτσι. Και μετά από 1 ώρα κάνοντας αυτό, άναβε η φωτιά. Εδώ έτριβαν το καλαμπόκι με την πέτρα. Βλέπετε αυτά εδώ που κρέμονται από πάνω. Είναι οι ρίζες ενός δέντρου που περνάνε 11 μέτρα μέσα από το βράχο και βγαίνουν εδώ για να βρουν νερό. Από εδώ έπιναν νερό οι άνθρωποι των σπηλαίων. Βλέπετε ότι τρέχει από επάνω το νερό. Εδώ έχει αυτά τα ψάρια από τη Σιγκαπούρη, τα οποία έρχονται και τρώνε το ξεραμένο δέρμα από τα πόδια, τα νεκρά κύτταρα. Και ταυτόχρονα κάνουν και μασάζ. Αυτό εδώ είναι το περίφημο κανόνι Long Tom. Είναι γαλλικής κατασκευής και το χρησιμοποιούσαν οι Boers, δηλαδή αυτό σημαίνει αγρότες, αλλά έτσι αποκαλούν τους απόγονους των Ολλανδών απίκων που είχαν έρθει στη Νότια Αφρική, και όταν πολεμούσαν με τους Βρετανούς απικιοκράτες χρησιμοποίησαν 4 τέτοια κανόνια. Αυτό είναι αντίγραφο, γιατί τα κανόνια αυτά, αφού τα χρησιμοποίησαν, τα κατέστρεψαν για να μην πέσουν στα χέρια των Άγγλων. Το πλεονέκτημα ήταν ότι είχαν 9 χιλιόμετρα ακτίνα βολής και έτσι υπερήχαν των όπλων που είχαν οι Άγγλοι. Laki munama limusom, laki munama, laki munama limusom, muramunama, laki munama limusom, laki munama, laki munama limusom. Oane kadikeledi, laki munama, oane kadikeledi, muramunama, oane kadikeledi, laki munama, oane kadikeledi. Leare sa yetsebe laki munama, leare sa yetsebe muramunama, leare sa yetsebe laki munama, leare sa yetsebe. Alejuma go, leru alejuma lemuna, alechaba lo, satsi alechaba lemuna, alejuma go, leru alejuma lemuna, alechaba go, satsi alechaba lemuna, alejuma go. Leru aliduma lemuna, alechaba lo, satsi alechaba lemuna, alejuma, leru aliduma lemuna, alechaba go, satsi alechaba lemuna, asimo, oramuna majo, kalikeke fomo edina kaliechicha, kere haliko panelisheba ne masho, naga foto hudi moleta, kentola nantole, asimo, oramuna majo, kalikeke fomo edina kaliechicha, kere haliko panelisheba ne masho, naga foto hudi moleta, kentola nantole, asimo, aliduma go, leru aliduma lemuna. Satsi alechaba lemuna. Αληθινό ΑΚ47, AK-47. A real one. Δεν είμαι στο Αφγανιστάν, στο Τζοχάνεσμπουργκ είμαι. Hazimo. Moramuna majo, kalikeke homo edina kaliechicha. Kere haliko panelisheba ne masho, naga khope hudi moletas. Kentola nantole. Hazimo. Moramuna majo, kalikeke homo edina kalie.
Στην Πρετόρια επισκέφτηκα το αεροδρόμιο για τα μικρά αεροσκάφη και μάλιστα μπήκα για λίγο σε ένα από αυτά. Ταξίδευα για πάνω από 3 μήνες όλη την Νότια Αφρική, έκανα χιλιάδες χιλιόμετρα και τώρα ήρθε η ώρα να αρχίσω να κατευθύνομαι και πάλι προς τα βόρεια. Σε λίγο μπαίνω στην Ποτσουάνα και έτσι αφήνω πίσω μου μια χώρα που σίγουρα με στιγμάτισε. Ήταν πολύ ενδιαφέρον να δω αυτή την τόσο ποικιλόμορφη κοινωνία με κάθε ράτσα, που βέβαια δεν συμφιλιώνεται πάντα η μία ράτσα με την άλλη, αλλά σίγουρα έζησα πολύ ενδιαφέρουσες εμπειρίες, γνώρισα υπέροχους ανθρώπους. Φεύγω από αυτήν τη χώρα έχοντας κάνει αμέτρητους φίλους και καλούς φίλους και νιώθω ότι έτσι κλείνει ένα κεφάλαιο αυτό της Νότιας Αφρικής και ξεκινά το κεφάλαιο της Ανατολικής Αφρικής σιγά σιγά. Εντάξει, πολύ σιγά σιγά. Αλλά από εδώ και πέρα κατευθύνομαι προς τα βόρεια.